νεοβαπτιστής Κύριος μας στον Ιορδάνη σήμερα να δίδει δύναμη σε όλους και αντοχή, καθαρότητα σκέψης στους κυβερνώντες και στους διοικούντες, έτσι ώστε επιτέλους η χώρα μας να βρει το βηματισμό που της πρέπει. Χρόνια πολλά σε όλους, καλή φώτιση, καλή δύναμη σε όλους και αντοχή. Εύχομαι το 2013 να είναι μια τελευταία χρονιά ταλαιπωρίας για τον ελληνικό λαό, που έχει πραγματικά περάσει τα πάνδυνα αυτά τα χρόνια και περιμένει πραγματικά να δει ξανά και να συναντήσει την ελπίδα. Πιστεύω ότι αυτή η χρονιά θα είναι πραγματικά η τελευταία. Δεν αντέχει άλλο πια κανείς. Και εκείνο το οποίο χρειάζεται να συνειδητοποιήσουμε όλοι αυτές τις μέρες είναι ότι χρειάζεται μια συλλογική προσπάθεια για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τα πολύ μεγάλα προβλήματα που έχουμε μπροστά μας. Εύχομαι αυτή η χρονιά να είναι γεμάτη υγεία για τον κάθε πολίτη, για τον κάθε άνθρωπο, και εύχομαι πραγματικά η Δράμα να είναι ένας ευλογημένος τόπος. Θέλω με την ευκαιρία της σημερινής λαμπρής μέρας να ευχηθώ σε όλους τους Δραμηνούς, όπου και αν βρίσκονται, το 2013 να είναι μια χρονιά που θα αναδείξουμε ό,τι πιο θετικό, ό,τι πιο δημιουργικό έχουμε μέσα μας, για να πιάσουν τόπο οι προσπάθειες και οι θυσίες που έχουν γίνει όλο αυτό το διάστημα. Θα είναι το 2013 μια δύσκολη χρονιά. Φαίνεται όμως ότι πια υπάρχει η γνώση και υπάρχει και μια αίσθηση σταθερότητας. Καλή δύναμη σε όλους μας. Το Άγιο Πνεύμα ας πλημμυρίσει τις ψυχές όλων μας, όλων των πολιτών, γιατί προέχει η σωτηρία των ψυχών. Και ας πλημμυρίσει και ας φωτίσει το νου και το μυαλό των πολιτικών, αυτών που ασκούν διοίκηση, έτσι ώστε να οδηγήσουν τη χώρα, να βοηθήσουν τους πολίτες να ανταπεξέλθουν στα δύσκολα προβλήματα. Έχουμε χρόνια πολλά σε όλους τους Δραμηνούς και τις Δραμηνές. Ναι, μια μεγάλη μέρα. Οι καλύτερες ευχές ήταν αυτές που είπε και έδωσε πριν ο Σεβασμιότατος, να μας φωτίσει ο Χριστός σε αυτήν τη μέρα τη μεγάλη που γιορτάζουμε τα Θεοφάνεια, να είμαστε όλοι πιο φωτισμένοι το 2013, να έχουμε πιο σωστές, πιο ορθές αποφάσεις και να δούμε τον τόπο μας και τη Δράμα και τη χώρα μας καλύτερα από το 2012. Χρόνια πολλά σε όλους.